Πάει στο διάβολο. Σε πήρε μπροσταριά ρε. Πάει καρέκλακα. Άντε. Αυτό είναι. Δεν έχει καθαρίσει. Έρθει μέσα. Έρθει μέσα να γίνει. Εκεί γίνει 100 γραμμά. Γιατί φέρνεις το λόγο στο γάμο. Γιατί φέρνεις το λόγο ρε. Δεν πολύ. Γιατί φέρνεις το λόγο νερό. Πολύ λάδι έχει δείξει μαζί. Πολύ ρίξε, δεν πολύ μέσα. Δεν όριξα εγώ. Εσύ το έχεις το λάδι μέσα. Άρεσε λίγο λάδι. Άρεσε λίγο λάδι. Άρεσε εγώ και είχα πέρα το ρέμα ρε. Κάνε και μπάνια έτσι κάποιο ρε. Είχα μόνο το ρέμα. Άσου το διάλο ρίξε εκεί. Όχι ρε. Φύγε ρε μαλάκα, δεν μπορεί για το φύγει. Αν έχω πιτήριο, δεν ξέρω να το λέω. Τι τι λαδώνεις το νερό, λαδώνεις τώρα. Το μαλάκα. Πότε δεν με φτύχει το μαλάκα. Να το νερό λαδωμένο. Θα λαδώνεις φράνι, μην ξεματιά, είμαι ξεματιά υγιής. Δεν έχουμε τη ρίγα, μότσι Μάκη. Χριστός. Δεν πίνεις. Α, θα είσαι. Κάηκα ρε, πώς μου ήρθες, πώς μου ήρθες. Έφερε μια άστα εδώ και εμείς. Ρε τσουρουφιέστηκα ρε, πώς μου ήρθες και πήγα στα βλάκια. Ρίξε λάτι μέσα. Που σε μένα να ρίξε λάτι. Όχι. Άστι, γύριστη κι άστι, δεν ψέρετε. Γύριστη σπίτι. Και το ψωμί ρε. Φέρτε εδώ ρε, εντάξει. Δεν κάνω για κάρβο ρε μαλάκα. Φέρε με τη γερή για σήμερα ρε μαλάκες. Σήμερα πήγα. Ποιο σήμερα. Εγώ σήμερα πήγα. Πήγαμε σήμερα το πρωί. Δεν στο ρίγα είναι μαύρη. Δεν θέλω να είναι σκηνάκι να δω σας ρίγανες. Σήμερα πήγαμε, 6 ώρα πήγαμε για ρίγανη. 3. Πήγαμε για ρίγανη σήμερα. Πότε. Ματσάκια. Κάργα. 70 ματσάκια μου. Ρίξε τη ρίγανη. Εγώ αυτοκτονάω. Θα πέσω μέσα, θα την πάρει και να Θα την κρατήσεις τώρα. Θα τη γυρίσει ρε. Δεν την γυρνάει, άφη ρε. Τίκας περνάει κανένα χέλι να μου πάει τα αρχίδια. Θα το βάλουμε στην φουφού κατευθείαν. Θα πάρει αυτό, έγινε, αγωμένη. Άστα είναι το δυο μου. Το πεπόνι πάντα το φάμε ρε παιδί. Είχε λίγο λάδια πάνε και λίγα ρίγανη. Σε παρακαλώ δηλαδή. Δεν έχει ρίγανη. Ρίγανη μέσα. Και πεπόνι είναι ψυγείο, φορτό ψυγείο, δεν γέμισε νερό. Έλα ρε. Δεν το ξανακάνω, δεν ξαναπαίρνω. Και το διαβάζεις στο YouTube μετά.